Ο Μυλοπόταμος θεωρείται από τα πιο όμορφα χωριά που υπάρχουν στα Κύθυρα. Βρίσκεται στα δυτικά του νησιού και απέχει μόλις 15 χιλιόμετρα από τη χώρα. Το όνομά του προέρχεται από τους παραδοσιακούς νερόμυλους που βρίσκονταν στην περιοχή όπου υπάρχει πυκνή βλάστηση, άφθονα νερά, υπέροχη φυσική ομορφιά που σου δίνει την αίσθηση ότι ζεις σε ένα παραμύθι. Το Kythyraico Ίδρυμα Πολιτισμού και Ανάπτυξης είναι υπεύθυνο για τη σηματοδότηση και την προβολή των μονοπατιών των Κυθύρων. Ένα από αυτά τα μονοπάτια είναι και το μονοπάτι Μη 41 που έχει ως αφετηρία την πλατεία του Μυλοποτάμου και καταλήγει στην παραλία Καλάμη. Σήμερα θα ακολουθήσουμε αυτή τη διαδρομή. Περπατώντας στην πλατεία του Μυλοποτάμου συναντάμε την εκκλησία του Αγίου Χαραλάμπους. Εδώ θα συναντήσουμε τον κύριο Διονύση. Βρισκόμαστε στον Ιερό Ναό του Αγίου Χαραλάμπου, στον Μυλοπόταμο και μαζί μας είναι ο κύριος Διονύσης, το επίθετό σας? Μπελέσης. Και τι αρμοδιότητα έχετε εδώ στο νησί? Είμαι ο πρόεδρος του χωριού. Θα θέλαμε να μας πείτε δύο λόγια για την εκκλησία του Αγίου Χαραλάμπου που βρίσκεται στο κέντρο του Μυλοποτάμου, στην πλατεία. Πότε χτίστηκε, πώς ξεκίνησε εδώ? Ναι. Βασικά στον χώρο που είμαστε τώρα υπήρχε μικρό ναός του Αγίου Χαραλάμπου. Ναι. Και από ορισμένες πληροφορίες, ας πούμε, δεν ήταν ο κύριος ναός του χωριού. Ο κύριος ναός του χωριού ήταν ένα μοναστήρι στο Παράγκη της Παναγίας του Σαφρανής. Το 1800 περίπου, 90, οι Μυλοποταμίτες οι οποίοι ήταν στη Σμύρνη, με εράνους, αποφάσισαν να χτίσουν αυτή την εκκλησία. Την οποία εκκλησία έκτισαν οι μάστοροι που έφτιασαν την αγορά των Χανίων. Μόλις τελείωσε η αγορά των Χανίων, ήρθαν και έφτιασαν αυτή την εκκλησία. Γύρω στο 1890. Όλος ο εξοπλισμός μέσα της εκκλησίας είναι σχεδόν, έχει έρθει από τη Σμύρνη. Από τον επιτάφιο μέχρι το θρόνο του Δεσπότη, του Αγίου κτλ. Και συντηρούνται όλα μέχρι σήμερα. Και συντηρούνται όλα με την θέληση, ας πούμε, των Μυλοποταμιτών, όσοι έχουν μείνει εδώ πέρα. Μάλιστα. Έχετε κάτι ιδιαίτερο, μας έχετε πει το Πάσχα. Τι το διαφορετικό σημαίνει εδώ? Κοιτάξτε, εδώ υπάρχει ο επιτάφιος, ο οποίος είναι μοναδικός στην Ελλάδα, δηλαδή σε αυτό το σχέδιο που υπάρχει. Έγινε στη Σμύρνη από έναν Γεώργιο Αγαθάγγελο το 1891. Με εράνους των Μυλοποταμιτών ήρθε εδώ. Γιατί λέω αυτό? Ο τεχνίτης αυτός έκανε 3 επιταφείους. Έναν για την Αγία Φωτεινή που ήταν Μητρόπολη της Σμύρνης, έναν για τον Άγιο Δημήτριο στη Θεσσαλονίκη που κάηκε όταν κάηκε η Εκκλησία το 17-18. Ο τρίτος ήταν ο δικός μας εδώ και έφτιανε τον 4ο για τα Ιεροσόλυμα. Αλλά πέθανε και μείνει ημιτελής. Έργο αυτού είναι και η Ανάσταση και ο Εσταυρωμένος στο Ιερό. Αυτά το λέω από τη μητέρα μου η οποία είχε γεννηθεί στη Σμύρνη και ήταν στο ίδιο τετράγωνο που ήταν ο τεχνίτης αυτός. Ήταν επιπλοποιός και αγιογράφος. Όλη η εργασία στον επιτάφιο και στην Ανάσταση είναι από τον ίδιο. Ο ίδιος έφτιασε τον επιτάφιο, ο ίδιος τον ζωγράφησε. Στο χωριό δηλαδή υπάρχει κάποια καταγωγή από Σμύρνη. Υπάρχουν πολλές οικογένειες οι οποίες ήταν στη Σμύρνη. Είχαν μεταναστεύσει στη Σμύρνη. Αυτή τη στιγμή πόσα άτομα μένουν εδώ στο Μυλοπόταμο? Εδώ μαζί με κάποιους αλλοδαπούς είναι γύρω στα 38 με 40. 48 άτομα? Ναι. Μόνιμοι κάτοικοι? Οι μόνιμοι συμπεριλαμβανομένων των βοηθητικών χωριών. Άρα είναι προσωπικά του χώρα. Όχι το κύριο χωριό, γιατί ήταν μια κοινότητα. Είχαν ενωθεί σε μια κοινότητα. Αυτά και υπολογίζεται ο πληθυσμός της κοινότητας, ας πούμε. Μάλιστα. Και όλοι αυτοί οι άνθρωποι με τι ασχολούνται? Όλοι αυτοί οι άνθρωποι αυτή τη στιγμή είναι συνταξιούχοι, γέροντες. Νέοι δεν υπάρχουν εκτός από 2-3. Από εκεί και πέρα με αγροτικές δουλειές. Δεν υπάρχει κάτι το ιδιαίτερο στο χωριό. Ναι,
και από ανέκαθεν να πούμε με αγροτικές εργασίες και με τη μελισσοκομεία όσο το είχαν. Μάλιστα. Τι μπορεί κανείς να δει εδώ στο... Το χωριό έχει αρκετά αξιοθέατα. Είναι ο καταγράκτης σαν κύριο στοιχείο, ας πούμε. Ο καταγράκτης της Νεράιδας. Η Νεράιδα στην ουσία είναι ο καταγράκτης της Φώνισσας. Η Νεράιδα πήρε εκ των υστέρων το όνομα από ένα κέντρο που είχε γίνει εκεί. Είναι η Νερόμιλη, 24 τον αριθμό, βέβαια τώρα είναι εγκαταλειμμένη εκτός από του Φιλιππή. Υπάρχει το σπήλαιο της Αγίας Σοφίας. Υπάρχει η Παναγία της Ορφανής που είναι στο Φαράγγι, μέσα σε σπηλιά η εκκλησία. Αυτά είναι τα βασικά αξιοθέατα. Και οπωσδήποτε η πλατεία του χωριού, η οποία είναι με τα πλατάνια και δίνουν μια ομορφιά. Και ο Λιμιώνας, ας πούμε, αυτό ήταν παλιά ψαροχώρη. Πρέπει να χρονολογείται από το 1850 και εδώ. Υπήρχε μια χρονολογία επάνω σε ένα κερί, αυτό τώρα που είναι του Δήμου, του Φωτεινού που λέγαμε, και υπήρχε μια χρονολογία σκαλισμένη στο Σουδά 1864. Άρα προϋπήρχαν και πιο μπροστά τα σπίτια αυτά, τα οποία είναι στο ενετικό στυλ, καμάρες. Κύριε Διονύση, να σας ευχαριστήσουμε πολύ για όλες αυτές τις πληροφορίες που μας δώσατε για τον Μηλοπόταμο. Εμείς να συνεχίσουμε τον περιπατό μας στα μονοπάτια του Μηλοποτάμου. Εκτός από την παραδοσιακή αρχιτεκτονική του, το χωριό έχει μεγάλη ιστορία και ποικίλους μύθους, όπως και πολλά αξιοθέατα, βυζαντινούς ναούς και θρησκευτικά μνημεία. Μου πρότειναν να επισκεφθώ το Γιάννη και να δοκιμάσω το παραδοσιακό τσίπουρο που παράγει με μεράκι κάθε χρόνο. Γεια σου. Καλησπέρα, τι κάνεις? Καλά, εσύ? Κάτι μυρίζω εδώ. Κάνουμε απόσταση τσίπουρου. Το κάνουμε, γίνεται κάθε χρόνο μετά αυτή η απόσταση για 2 εβδομάδες του χρόνου, περίπου την περίοδο του Νοεμβρίου. Και πώς γίνεται? Βάζουμε μέσα εδώ αυτά που απομένουν από το πάτημα του σταφύλιου, θερμαίνονται με ισχυρό γκάζι, από εκεί και πέρα γίνεται η εξάρτηση του αργού και επόμενο σε επαφή με το παγωμένο νερό γίνεται το τσίπουρο που έχουμε εκεί και μπορείς να δοκιμάσεις. Α, μάλιστα. Σου πάρω? Ναι, βεβαίως. Γεια σου. Ευχαριστώ πολύ. Πώς φαίνεται? Πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο. Εγώ κάνω μια βόλτα στα μονοπάτια εδώ στο Τζερόμι. Συνεχίζω. Θα βγεις έξω και θα προχωρήσεις όλη αυτή η κάρτα. Θα το δεις στην ταμπέλα. Ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Έλα Κατερίνα. Έλα Λιάκη. Πού βρίσκεσαι? Πάω στο σπήλαιο της Αγίας Σοφίας. Μόλις σταμάτησα τώρα στην κάτω χώρα. Ωραία, θα τα πούμε Ωραία, στο τα καφέ λέμε στην μετά. πλατεία. Φιλιά πολλά. Στη διαδρομή για το σπήλαιο της Αγίας Σοφίας συναντάμε την κάτω χώρα, το παλιό οικισμό του Μηλοποτάμου.
Πρόκειται για ένα φρούριο που χτίστηκε το 1565 από τους Ενετούς. Αναφέρεται ότι μετά το 1545 κατοικούν στο φρούριο 80 οικογένειες προερχόμενες από πρόσφυγες από την Κύπρο και την Κρήτη που προσφέρουν και τον αναγκαίο αριθμό στρατιωτών για τη φύλαξή του. Εντός του φρουρίου υπάρχει η κύρια γειτονιά με αρκετές ερειπωμένες οικίες, των οποίων η διάταξη δείχνει την ανάγκη εξοικονόμησης χώρου. Επίσης υπάρχουν αρκετές βυζαντινές εκκλησίες, στις οποίες σώζονται βυζαντινές αγιογραφίες και διάκοσμοι. Φτάσαμε στο σπήλαιο της Αγίας Σοφίας, 2 χιλιόμετρα έξω από το χωριό του Μελοποτάμου. Πριν ξεκινήσει η ξενάγηση, ας απολαύσουμε λίγο τη μαγευτική θέα. Βρισκόμαστε μέσα στο σπήλαιο. Είναι εδώ ο φίλος μας ο Νίκος, ο οποίος υπήρξε ξεναγός στο σπήλαιο και είναι εδώ για να μας ξεναγήσει. Νίκο. Γεια σας, καλώς ήρθατε στο σπήλαιο της Αγίας Σοφίας. Είναι ένα από τα 3 σπήλαια της Αγίας Σοφίας στο νησί. Είναι όλα αφιερωμένα στην Αγία Παραδόξος και μάλιστα έχουν ονομαστεί κατά αυτόν τον τρόπο, διότι υπάρχει η μορφή της σε αυτές τις υπέροχες νομογραφίες. Παρατηρώντας λοιπόν από αριστερά, είναι η Αγία Σοφία με τα 3 της παιδιά, αγάπη, πίστη και ελπίδα, ο Άγιος Νικόλαος με τον Αρχάγγελο, με έναν από τους 2 Αρχαγγέλους, ο Όσιος Θεόδωρος που είναι ένας τοπικός Άγιος των Κιθήρων, η Παναγία ο Χριστός και ο Άγιος Ιωάννης ο Πρόδρομος, ενώ ο τελευταίος είναι ο Όσιος Θεοδόσιος ο Κοινοδιάρχης. Είναι αφιέρωμα του μοναχού, ο οποίος έφτιαξε αυτό το πανέμορφο φρέσκο κατά τον 12ο αιώνα. Το σπήλαιο κατοικείται και χρησιμοποιείται για μοναχισμό από μια ομάδα μοναχών, οι οποίοι αφιερώσαν το σπήλαιο στην Αγία. Αυτές οι νοπογραφίες βλέπετε ότι έχουν διατηρηθεί άψογα από το 12ο αιώνα μέχρι σήμερα. Είναι εξαιρετικό το γεγονός σε πόσο καλή κατάσταση διατηρούνται. Αυτό σε τι οφείλεται? Ναι, λοιπόν, είναι η ιδιαιτερότητα του σπηλαίου, αυτή η οποία βοήθησε να διατηρηθούν τόσο άψογα, και αυτό διότι υπάρχει καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου 17 βαθμοί Κελσίου και 62% υγρασία. Μάλιστα ισχύει ότι λόγω του ότι είναι φρέσκο, δηλαδή η νοπογραφία διατηρήθηκαν, ενώ αν ήταν τοιχογραφία όπως στο εκκλησάκι στο ενδότερο που ήταν μεταγενέστερο, δεν μπόρεσαν να διατηρηθούν οι αγιογραφίες. Ωραία, ας συνεχίσουμε λοιπόν τη διαδρομή μας. Έλα, πάμε. Αυτό είναι το εκκλησάκι που σου είπα της Αγίας Σοφίας, που βρίσκεται αμέσως μετά. Είναι μεταγενέστερο βέβαια. Το φτιάξανε πάλι μοναχοί. Μισό λεπτό να σου το φωτίσω, να σου το δείξω. Το φτιάξανε πάλι μοναχοί γύρω στο 1873. Αφιερωμένο και αυτό στην Αγία. Σε αυτό το σημείο ήταν
εάν μπορούμε να δούμε κάποιες αγιογραφίες οι οποίες δυστυχώς δεν διατηρούνται, διότι καταστράφηκαν, δεν ήταν απογραφίες από την υγρασία. Αυτό το εκκλησάκι λειτουργεί ως και σήμερα? Ναι, λειτουργεί ως και σήμερα, μία φορά το χρόνο, στις 17 Σεπτεμβρίου που είναι η μνήμη της Αγίας. Λειτουργεί ως και σήμερα. Πάμε όμως να σου δείξω το σπήλαιο. Αυτά ήταν για την Αγία Σοφία. Τώρα ήρθε η γεωλογική άποψη του σπηλαίου. Βρισκόμαστε εδώ λοιπόν στην πρώτη αίθουσα του σπηλαίου. Το σπήλαιο έχει ανακαλυφθεί, έχει χαρτογραφηθεί μάλλον από τους σπηλαιολόγους και γεωλόγους Ζεύγους Πετροχύλου. Ήταν από το νησί και ήταν η πρώτη τους δουλειά, ενώ είναι πολύ γνωστή για τις υπόλοιπες δουλειές που έχουν κάνει στα άλλα σπήλαια της Ελλάδος. Αυτή εδώ πέρα λοιπόν η αίθουσα είναι η αίθουσα της λίμνης. Είχαν την ιδιαιτερότητα να δίνουν ονόματα στην κάθε αίθουσα. Για αυτήν εδώ πέρα τη φυσική λίμνη η οποία υπάρχει μπροστά μας. Έχει κάτι ιδιαίτερο αυτή η λίμνη? Εν τω μεταξύ βλέπω μέσα ότι υπάρχουν και πολλά νομίσματα. Κάνουν ευχές οι επισκέπτες? Συνηθίζεται να κάνουν κάποιες ευχές οι επισκέπτες και αυτό μετά την ξενάγηση, εφόσον τους λέμε ότι αυτή η λίμνη είχε κατά τους ντόπιους μια ιδιαίτερη ιδιότητα, καθότι εδώ βαφτίζαν τα παιδιά τους, θεωρείται θαυματουργική, βαφτίζαν τα παιδιά τους μέχρι το 1970. Μάλιστα είναι πολύ ιδιαίτερο ότι σε αυτό εδώ πέρα το σημείο, αν μπορείτε να δείτε, υπάρχουν ακόμα αναθέματα από μικρών παιδιών παπουτσάκια, τα οποία θεραπεύτηκαν μετά από τη βάφτισή τους σε αυτήν εδώ τη λίμνη. Καλά, αυτό είναι εξαιρετικό. Δεν γνωρίζουμε αν ισχύει αυτό, αλλά εφόσον υπάρχουν τα τάματα, είναι ένα δείγμα. Πάμε να σας συνεχίσω. Αυτή εδώ η αίθουσα ονομαζόταν αίθουσα τα λουτρά της Αφροδίτης, και αυτό διότι παρότι τώρα μπορεί να μην φαίνεται, η στάθμη του νερού όμως ήταν μέχρι κάποιο σημείο και ήταν γεμάτο με νερά. Βρισκόμαστε στην αίθουσα του Κεχλιμπαριού και αυτή η ονομασία έχει αποδοθεί λόγω αυτής της πολύ όμορφης άποψης που δίνουν το σταλαγμητικό υλικό, λόγω της οξυδώσης του θείου και του σιδήρου που θυμίζει και χλιμπάρι, ή αλλιώς σαν λιωμένα κυριά. Θα πούμε κάποια πράγματα για τους σταλαγμίτες που βρισκόμαστε πια εδώ πέρα στο σπήλαιο. Οι σταλαγμίτες δημιουργούνται από σταγόνες βροχής, οι οποίες περνώντας από το έδαφος στο υπέδαφος παρασύρουν κάποια άλατα. Αυτά επικαθούμενα εκατοστό το εκατοστό χρειάζονται 100 χρόνια για ένα κυβικό εκατοστό να αναπτυχθεί το σταλαγμητικό υλικό. Οπότε εδώ πέρα μπορείς να φανταστείς πόσο εκατομμυρίων χρόνων. Ενδεικτικά, μάλλον σαν να πω ότι όταν ένα σταλακτήτης και ένα σταλαγμίτης ενωθούν, δημιουργούν μια κολόνα όπως εδώ πέρα. Οι κολόνες είναι ενδεικτικές για τους σπηλαιολόγους, ώστε να καθορίσουν την ηλικία ενός σπηλαίου. Αυτό εδώ πέρα, όπως σου είπα, χρονολογείται εκατομμυρίων χρόνων. 2 και. Νίκο, τι είναι αυτά εδώ που βλέπουμε, αυτά που είναι γραμμένα εδώ πάνω στο βράχο? Κοίτα να δεις, αυτό εδώ πέρα είναι μια ένδειξη ότι το σπήλαιο ανά τους αιώνες πιθανολογείται χρησιμοποιήθηκε ως κρυσφύγετο. Και μάλιστα σε αυτήν την περίπτωση υπάρχουν αποδείξεις ότι χρησιμοποιήθηκε ως κρυσφύγετο κατά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο από αντάρτες, οι οποίοι αφήναν κωδικοποιημένα μηνύματα με τη φλόγα κεριού. Σε όλο να περάσω να δείξω κάτι ενδεικτικό, όπως αυτό εδώ το σημείο φαίνεται το όνομα Βλαντής, το οποίο είναι ένα πολύ κοινό κυθυραϊκό όνομα με μια χρονολογία 1943 λεπτά. Βρισκόμαστε στην αίθουσα του εκκλησιαστικού οργάνου και αυτό για το λόγο ότι σε αυτό το σημείο το σταλακτητικό υλικό φτάνει κάθετα από το ύψος των 6 έως 7 μέτρων. Να πούμε σε αυτό το σημείο ότι στο κτίριο υπήρχε ζωή από νυχτερίδες. Αυτό εδώ πέρα φαίνεται από το περίφημο περιττώμα τους τον γουανό που έχει αφήσει αυτό το μαύρο χρώμα στο πέτρωμα. Και εδώ πέρα έχει γίνει μια μοναδική ανακάλυψη, το Kythyrhynniscus paragamiani, το οποίο είναι ένας μικροοργανισμός έντομο. Ανακαλύφθηκε από έναν Αρμένιο βιολόγο, τον Παραγκαμιάν, και γι' αυτό έδωσε το όνομα Kythyrhynniscus λόγω των κυθύρων και έχει βρεθεί σε άλλα 1-2 σπήλαια παγκοσμίως. Οπότε είναι κάτι πολύ ιδιαίτερο. Υπάρχει ακόμα ζωή στο σπήλαιο ή αυτά ήταν πιο παλιότερα? Οι νυχτερίδες δεν υπάρχουν πια, έχουν εξαφανιστεί από το σπήλαιο. Το Παραγκαμιάν μπορεί να το βρεις κάτω από ξύλο ή σε ρίζες δέντρων όπως είδαμε πριν, που ζει από την υγρασία των φυτών.
Φεύγοντας από το σπήλαιο της Αγίας Σοφίας, απολαμβάνουμε μια πολύ όμορφη διαδρομή με θέα το Ιόνιο Πέλαγος και καταλήγουμε στην παραλία του Λιμνιώνα. Η παραλία του Λιμνιώνα απέχει μόλις 2,5 χιλιόμετρα από το χωριό του Μιλοποτάμου και βρίσκεται δυτικά του νησιού. Αν σας αρέσει να κάτσετε στα βραχάκια με το καλάμι σας και να ψαρέψετε ή ακόμη να πάρετε τη βάρκα σας και ψάχνετε έναν απάνιμο όρμο, προτιμήστε την παραλία του Λιμνιώνα. Ακριβώς απέναντι από την παραλία βλέπουμε τα νησάκια της Παναγίας, δύο μικρές βραχονησίδες μπροστά από τον όρμο του Λιμνιώνα και κάτω ακριβώς από την Παναγία τη Μυρτιδιώτισσα, από που πήραν και το όνομά τους. Λέγεται ότι σε αυτό τον καταράκτη κατοικούν νεράιδες. Γι' αυτό και ο πρώτος καταράκτης της διαδρομής έχει πάρει το όνομά του από αυτές. Ακολουθώντας το μονοπάτι για τον καταράκτη, συναντήσαμε τον κύριο Νίκο Καρίδη. Καλησπέρα. Γεια σου. Θέλουμε να μας πείτε, κύριε Νίκο, καταρχήν με τι ασχολείστε εδώ στο νησί. Εδώ είμαι συνταξιούχος τώρα αυτοκινητιστής. Τώρα ασχολούμαι, είμαι επίτροπος στην Εκκλησία τώρα και αγρότης. Αγρότης. Συνταξιούχος. Εδώ στον καταράκτη, στο μονοπάτι για τους νερόμυλους, Ναι. Γνωρίζετε κάποια ιστορία που μπορείτε να μας την πείτε? Κοιτάξτε, εδώ είναι πιο μέσα, είναι ο καταράκτης, η Φώνισσα που λέμε. Ναι. Που, εδώ που είμαστε τώρα είναι το κέντρο Νεράιδα. Δηλαδή, Ήτανε παλαιότερα. είναι ένας μήλος του Φιλιππή, που έχει κι άλλον μήλο που θα πάμε που είναι ανακαινισμένος από τον εγγονό του. Αυτός ο γιος του Φιλιππή τον έχει κάνει κέντρο. Εξωτικό κέντρο, το οποίο τώρα δεν δουλεύει. Η ονομασία Φώνισσα που πήρε ο καταράκτης έχει, κατά την παράδοση, ήταν δύο γυναίκες, διότι αυτή η ρεματιά έχει όλα περιβόλια και ποτίζονται με το νερό. Το νερό όμως πολλές φορές ήταν λίγο και τσακωθήκανε δύο γυναίκες
για το νερό και μία πέταξε την άλλη κάτω και την σκότωσε. Και από εκεί πήρε ο καταράκτης το όνομα Φώνισσα. Από εδώ και κάτω είναι μια πάρα πολύ ωραία ναματιά που θα σας ξαναλύσω τώρα. Μπορούμε να πάμε να τη δούμε? Βεβαίως. Να προχωρήσουμε. Η παράδοση αναφέρει ότι ο στρατηγός Θεόδωρος Κολοκοτρώνης κατέφευγε συχνά σε αυτό το νερόμυλο, όταν κατά την περίοδο της Επανάστασης βρέθηκε κάποτε διωκόμενος στα Κύθυρα. Μάλιστα, σε κάποια από τις επισκέψεις του στο Μήλο, ζύμωσε και έψησε ψωμί για το χωριό. Εδώ θα σας ρωτήσουμε, κύριε Νίκο, στη συνέχεια του μπορούμε να δούμε. Κοιτάξτε, ξέρετε, εδώ συνεχίζονται οι νερόμυλοι, όπως είπαμε παραπάνω, είναι άλλοι 18 πιο κάτω. Ο ένας κατόπιν του άλλου έτρεχε στο νερό και ήταν το μουτσί και δούλευε ο μήλος. Περιβόλια υπάρχουν πολλά, που καλλιεργόντουσαν πρώτα όλα όπως είπαμε και ήταν όλα καλλιεργημένα. Αυτό από εδώ πηγαίνει το μονοπάτι δεξιά και πηγαίνουν πάρα πολλοί που πατάνε τη λεβαδιά και φτάνουν στο ένα μεγάλο μήλο, πολύ ωραίο μήλο από τους καλύτερους βέβαια, του Εραίο μήλος που λέμε. Που είναι και μεγάλη λίμνη πράσινη που έχει και χέρια μέσα. Η καταράκτηση μικρή, περπατώντας μπορεί να τα συναντήσεις. Άφθονα νερά, ανεπάλληλοι καταράκτες, σε μια διαδρομή με 23 παλιούς νερόμυλους. Η διαδρομή που θα ακολουθήσουμε έχει διάρκεια 1,5 ώρα και θεωρείται ως εύκολη. Βλέπετε πώς μου ταλαιπωρούν. Σε κάτι τέτοια σημεία πάνω στο νησί έχεις την αίσθηση ότι βρίσκεσαι κάπου τροπικά.
Βρισκόμαστε στο δεύτερο πιο καλοσυντηρημένο νερόμυλο που συναντάμε στη διαδρομή. Είναι του κυρίου Πέτρου Στρατηγού. Σε αυτή τη μισή ώρα της διαδρομής που έχω διανύσει, έχω δει μέρη και εικόνες τα οποία δεν περίμενα ποτέ να συναντήσω σε ένα νησί. Μέσα σε δέντρα, ρόδα και λουλούδια βλέπουμε το ναό της Παναγίας της Ορφανής πάνω από μια κατάφυτη ρεματιά. Το προσκύνημα βρίσκεται 3 χιλιόμετρα βορειοδυτικά από το χωριό του Μυλοποτάμου. Οι κάτοικοι αφηγούνται μια ιστορία για τον ναό, ότι μέσα στη σπηλιά βρέθηκε νεκρό ένα κορίτσι ορφανό μαζί με την εικόνα της Παναγίας της Ελεούσας. Γι' αυτό το λόγο ο ναός έχει πάρει την επωνυμία η Παναγία της Ορφανής. Η μνήμη της Παναγίας της Ορφανής εορτάζεται στις 24 Αυγούστου. Γεια σας. Γεια σας. Καλά, εσύ, τι κάνεις? Με περιμένεις ώρα? Όχι. Και εγώ χωριό. Καλά. Καλά καφέ πίνεις. Είμαστε στα Κύθρα και δεν θα πιούμε φατουράδα. Λες. Βέβαια. Καλλιοπή. Θα μας φέρει 2 φατουράδες. Εγώ μαγεύτηκα με αυτά που είδα σήμερα. Πιστεύω ότι αυτός ο τόπος έχει πολλές ομορφιές. Όποια πέτρα και αν σηκώσεις, από κάτω κρύβει ιστορία και πολλά μυστικά. Γι' αυτό ακολουθήστε μας στον επόμενο προορισμό μας, στην Αγία Πελαγία, για να εξερευνήσουμε μαζί τα μονοπάτια των Κιθήρων.